Καλημέρα, Τάσο. Ε, Καλημέρα Παναγιώτη. έχουμε έχω τη χαρά να κάνουμε τη συζήτηση σήμερα αυτή σχετικά με το σεμινάριο που έχουμε στην Emlearn με εσένα ομιλητή, που είναι για τα αντανακλαστικά. Ο τίτλος είναι «Αρχαίγωνα αντανακλαστικά και αποκλίσεις στην επικοινωνία και στη μάθηση». Και θέλω να μας πεις κάποια λόγια για αυτό το σεμινάριο. Καταρχάς, σε γενικές γραμμές, γιατί καταλαβαίνω δεν μπορείς να κάνεις σεμινάριο αυτή τη στιγμή, τι περιλαμβάνει αυτό το σεμινάριο και γιατί κάποιος πρέπει να παρακολουθήσει αυτό το σεμινάριο. Ωραία, ναι. Η αλήθεια είναι ότι έτσι καιρό το συζητάμε για να μπει στο κάλεντερ, ας πούμε, των εκπαιδεύσεών μας. Τα αρχαίγωνα αντανακλαστικά είναι ένα κομμάτι το οποίο συζητιέται αρκετά τα τελευταία χρόνια και βλέπουμε ότι υπάρχει και το ενδιαφέρον αρκετά των θεραπευτών να μάθουν για το συγκεκριμένο κομμάτι. Τώρα, επειδή τα περισσότερα παιδιά τα οποία συναντάμε είτε στα θεραπευτήριά μας είτε στα σχολεία έχουν κάποιες αποκλίσεις, είτε μικρές είτε μεγάλες, οπότε τα αντανακλαστικά είναι μια διαδικασία και μια γνώση την οποία πρέπει να έχουμε εμείς οι θεραπευτές στο τι συμβαίνει ακριβώς. Ε, Έχουμε παιδιά τα οποία έχουν νευροαναπτυξιακά έτσι, θεματάκια, είτε ανήκουν σε μια κατηγορία πιο πρόωρης γέννησης, είτε παιδιά τα οποία είναι κοντά στην προορότητα, δηλαδή συναντάμε στα θεραπευτήριά μας παιδιά τα οποία είναι 38, 39, 37 εβδομάδων, οπότε αυτά όλα τα παιδιά μπορεί να έχουν κάποιες αποκλίσεις και ειδικότερα στο κομμάτι των αντανακλαστικών. Και αυτό συμβαίνει γιατί μπορεί να έχουμε έναν πιο γρήγορο τοκετό, ένα τοκετό το οποίο μπορεί να είναι κοπιώδης, να είναι λίγο πιο δύσκολος, ή μπορεί να έχουμε και μία εγκυμοσύνη η οποία να μην είναι τόσο καλή. Αυτό όλο το κομμάτι μπορεί να δημιουργήσει θέματα με τα αντανακλαστικά, και τα αντανακλαστικά είναι ουσιαστικά είναι το αλφαβητάρι ενός παιδιού στο να μπει στη γνώση. Άρα ένα παιδί το οποίο έχει ζοριστεί κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, κατά τη διάρκεια του τοκετού, ή δεν έχει πάρει όλες τις εβδομάδες της γέννησης, δηλαδή να φτάσει στη 40η εβδομάδα, σίγουρα θα πρέπει να το δούμε. Και πολλά παιδιά δεν περνάνε από τα αναπτυξιακά στάδια, τα αναπτυξιακά κινητικά στάδια, γιατί πολύ απλά ή έχουν παραμείνει κάποια αντανακλαστικά, όπως το μόρο, όπως μπορεί να έχουμε δυσκολίες με το ασύμετρο αντανακλαστικό και μπορεί αυτό το παιδί να μην μπουσουλήσει. Μπορεί να μην περπατήσει ή να περπατήσει νωρίτερα ή να περπατήσει πιο καθυστερημένα ή μπορεί να μην κατακτήσει κάποια κινητικά στάδια που αφορούν την κινητική του ανάπτυξη και να επηρεάσει τόσο τη σύντηση όσο και το κομμάτι της μάθησης. Παραδείγματος χάρη, αν ας πούμε έχουμε ένα μόρο αντανακλαστικό, μπορεί ένα παιδί να το αξιολογήσουμε και να το δούμε και να ζορίζονται οι γονείς στην αλλαγή της πάνας. Είναι αξιολογήσιμο και αυτό. Αυτό μπορεί να δημιουργήσει μια συνθήκη δύσκολη για ένα παιδί, για μια οικογένεια, οπότε τα ονομάζουμε αργότερα ότι έχει διάφορα αισθητηριακά και τα αντανακλαστικά συνδέονται πολύ άμεσα με την αισθητηριακή ολοκλήρωση, γιατί εάν παραμείνει ένα αντανακλαστικό, το παιδί δεν μπορεί να πάρει την αισθητηριακή εμπειρία. Μμμ. Ανέφερες λοιπόν όλες αυτές τις δυσκολίες. Σε ποιες διαγνωστικές κατηγορίες παιδιών μπορούν να έχουμε δυσκολίες με τα αντανακλαστικά? Για να το βάλουμε λίγο σε πιο γενική γραμμή. Εντάξει, τα παιδιά με αναπτυξιακές δυσκολίες πολύ πιθανά να έχουν και παθολογικά, κάποια παιδιά μπορεί να έχουν παθολογικά αντανακλαστικά, κάποια να έχουν παραμείνει, αλλά τα παιδιά με νευροαναπτυξιακές αποκλίσεις, αυτά που αναφέραμε προηγουμένως, δηλαδή τα παιδιά τα οποία μπορεί να είναι κοντά στην 30η εβδομάδα, που ονομάζουμε και ένα παιδί ότι είναι στην προορότητα, μπορεί να έχουν θέματα με τα αντανακλαστικά ή τα αντανακλαστικά κάποια να έχουν παραμείνει και τα παιδιά να χάνει στο ρυθμό, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό.
τόσο για τα κινητικά κομμάτια, αργότερα για τη γραφή, για το πέρασμα μέσης γραμμής, αλλά ο ρυθμός είναι πάρα πολύ σημαντικός και αξιολογήσιμος όσον αφορά το κομμάτι της σύντησης. Γιατί ένα παιδί το οποίο δεν έχει καλό ρυθμό θα έχει πιθανά και δυσκολίες που αφορούν τη σύντηση. Και πολλά παιδιά τα οποία έχουν δυσκολίες ως προς τη σύντηση μπορεί να έχουν και παραμένοντα αντανακλαστικά. Και όταν λες για αναπτυξιακές διαταραχές, το μυαλό των περισσότερων πάει νομίζω στον αυτισμό, όπως είναι Σωστά, αυτή ναι. τη σύντηση. Αλλά να πούμε εδώ, Τάσο, και θα μου πεις και τη γνώμη σου πάνω σε αυτό, ότι και πολλά παιδιά με δυσπραξία, όχι μόνο στο σώμα και ελεκτική δυσπραξία, αλλά και πολλά παιδιά με DLD, με αναπτυξιακή γλωσσική Σωστά. διαταραχή, πάλι έχουν δυσκολίες και στην κατάκτηση της γλώσσας, αλλά και σε πολλούς άλλους τομείς της ανάπτυξης, λόγω πολλές φορές, όχι πάντα, των αντανακλαστικών που Σωστά. παραμένουν. Σωστά. Και η σωστή αξιολόγηση και των αντανακλαστικών, Παναγιώτη, μας δείχνει το τι συμβαίνει με τη δυσπραξία. Και αν είναι δυσπραξία, αν είναι, ας πούμε, χαμηλός μυϊκός τόνος, και πολύ εύστοχα το είπες και νομίζω το έχεις αναφέρει πολύ έντονα και στο σεμινάριο το οποίο έχεις κάνει για το DLD, ότι τα αντανακλαστικά είναι μέρος όλης αυτής της διαδικασίας. Υπάρχουν πολλές βιβλιογραφικές αναφορές. Οπότε το κομμάτι της μάθησης και το κομμάτι του λεξιλογίου επηρεάζεται από τα κινητικά πρότυπα, και συνήθως τα παιδιά τα οποία έχουν θέματα με τα αντανακλαστικά επηρεάζονται πάρα πολύ στο κομμάτι και του λεξιλογίου. Και πιθανά, πάλι εδώ θα μου πεις εσύ τη γνώμη σου σε αυτό, και στην κοινωνικοποίηση, γιατί ουσιαστικά τα μικρά παιδιά κοινωνικοποιούνται πάρα πολύ μέσω της κίνησης, ειδικά τα αγοράκια, και όταν έχουν παραμένοντα ανακλαστικά έχουν δυσκολίες στην κίνηση. Άρα αυτό επηρεάζει, δευτερευόντως μεν, επηρεάζει πάρα πολύ και την κοινωνικοποίησή τους. Σωστά, πολύ σωστά. Και συνήθως μπορεί να έχουμε και παιδιά τα οποία μπορεί να είναι και πιο ήσυχα γενικότερα, είτε στην παιδική χαρά, είτε στο σχολείο, είτε στο σπίτι. Γι' αυτό και ανέφερα προηγουμένως ότι ο παρανομαστής, ας πούμε, εγκυμοσύνη είναι πάρα πολύ σημαντικός. Δηλαδή ένα παιδί το οποίο δεν έρχεται με φυσιολογικό τρόπο ή μπορεί να ζοριστεί κατά τη διάρκεια, ας πούμε, του τοκετού, πιθανά κάτι συμβαίνει με το κομμάτι, ας πούμε, του μυϊκού τόνου. Ο μυϊκός τόνος θα επηρεάσει αργότερα τα αντανακλαστικά, δηλαδή ένα παιδί το οποίο κάθεται σε W δεν μπορεί να έχει τις ίδιες κινητικές εμπειρίες, δηλαδή δεν μπορεί να πάρει τις ίδιες αιθουσαίες κινητικές εμπειρίες. Εάν τα αντανακλαστικά ζορίζουν το κινητικό πρότυπο ενός παιδιού, δεν μπορεί να κοινωνικοποιηθεί, όπως είπες, σωστά. Οπότε να μην έχει τις ίδιες κοινωνικές εμπειρίες, τις ίδιες γλωσσικές εμπειρίες και φυσικά τις ίδιες κινητικές εμπειρίες. Και αισθητηριακές, όπως είπες και εσύ πολύ σωστά. Και να πούμε εδώ ότι αν δεν μπαίνει το αιθουσαίο όπως πρέπει να το πάρει, όπως είπες και εσύ, αυτό επηρεάζει και την ομιλία του αιθουσαίου. Δηλαδή, είναι νομίζω πολυπαραγωγικό το θέμα, ειδικά όταν υπάρχουν παραμένουν αντακλαστικά. Σωστά. Ε, και τώρα, Τάσο μου, νομίζω είναι η ερώτηση του 1 εκατομμυρίου δολαρίων. Ακούμε φυσιοθεραπευτές, ακούμε εργοθεραπευτές να λένε για τα ανακλαστικά. Σπάνια ακούμε λογοθεραπευτές. Και εδώ θέλω να μας πεις λίγο τη σημασία του να ξέρει ένας λογοθεραπευτής τα αντανακλαστικά, αλλά και γιατί θα χρησιμεύσει όλο αυτό που θα μάθει στο σεμινάριό μας σε ένα λογοθεραπευτή αυτή η γνώση. Σωστά, ναι. Η αλήθεια είναι ότι ακούγεται συχνά αυτό. Ε, Καταρχήν, όλοι οι ειδικοί πρέπει να συμβαδίζουμε μεταξύ μας σε αυτό το αποτέλεσμα το οποίο θα βγάλουμε για ένα παιδί. Κατά τη γνώμη μου, οι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται με την πρώιμη παρέμβαση θα πρέπει να τα γνωρίζουν αυτά, γιατί παραδείγματος χάρη, αν ένα παιδί έχει δυσκολίες στο κομμάτι της σύντησης, θα πρέπει να αξιολογήσεις, παραδείγματος χάρη, το αντανακλαστικό μόρο, εάν παραμείνει. Ένα παιδί μπορεί να μην σιτίζεται σωστά. Ένα παιδί το οποίο έχει αντανακλαστικό μόρο δεν μπορεί να αντέξει το κεφάλι του κάτω από το σώμα του. Δηλαδή, την ώρα της αλλαγής της πάνας μπορεί να αναστατωθεί. Μετά την αλλαγή, δηλαδή, μπορεί να κάνουμε μπάνιο το παιδί, να του βάλουμε την πάνα, το επόμενο στάδιο να το ταΐσουμε. Αν αναστατωθεί κατά τη διάρκεια που κάνουμε είτε το μπάνιο, είτε την αλλαγή της πάνας κινητικά,
αυτό το παιδί θα είναι αναστατωμένο. Άρα δεν θα φάει. Επίσης, θα πρέπει να γνωρίζουμε τα αντανακλαστικά γιατί είναι σημαντικό το πώς τοποθετούμε ένα βρέφος, ένα νεογνώ, ένα βρέφος και ένα παιδί αργότερα στο κομμάτι της σύντησης. Και επίσης το κομμάτι της επικοινωνίας. Δηλαδή, πολλές φορές κρατάμε στο ιστορικό, δεν μπουσούλησε το παιδί, περπάτησε κατευθείαν ή δεν κατέκτησε τα κινητικά στάδια ή κάθεται, ας πούμε, στο ποπό του λίγο καθυστερημένα. Όλα αυτά θα πρέπει να τα αξιολογούμε για να δούμε το πού θα φτάσει ένα παιδί. Και φυσικά αυτό το οποίο θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι αυτά τα παιδιά μας έρχονται λίγο καθυστερημένα στα θεραπευτήρια, μας έρχονται προνήπια, λίγο πριν τα προνήπια, αν δεν έχουν μια καθυστέρηση στο λόγο, με διάφορα θεματάκια τα οποία αφορούν το κομμάτι της ομιλίας ή και της επικοινωνίας. Αυτό ακριβώ θέλω να σε ρωτήσω μετά ακριβώ. Α πούμε ότι, OK, γιατί μιλάς πολύ για βρέφη. Αυτό σημαίνει δηλαδή πρέπει να γίνει πολύ νωρί αυτή η αξιολόγηση και παρέμβαση. Αλλά πες ότι το χάνουμε αυτό το κρίσιμο στάδιο. Και έχει το παιδί στα 4, στα 5, με σοβαρέ αρθρωτικέ συμφωνολογικέ δυσκολίε ή με μια δυσπραξία κλπ. Εκεί ο λογοθεραπευτής τι μπορεί να κάνει όταν θα έχουν περάσει τόσα χρόνια που αυτά τα ανακλαστικά του ταλαιπωρούν το παιδί, ε, και ποιο είναι το περιθώριο βελτίωσης και τι πρέπει να ξέρει. Καλά, θα μας τα πει στο σεμινάριο ένας λογοθεραπευτής για να δει τι επηρεάζει το παιδί σε αυτή την ηλικία πλέον. Γιατί, OK, το χάσαμε την πρώιμη. Πάει. Πήγε ταξίδι. Κοίταξε Τώρα τι τώρα, κάνουμε. ας πάρουμε το παράδειγμα ότι μας έρχεται ένα παιδί με δυσκολίες στη σύντηση. Έχει μια τροφική επιλεκτικότητα, έχει κάποιες δυσκολίες στο να μασίσει κάποια φαγητά. Τα αντανακλαστικά επηρεάζουν πάρα πολύ το ρυθμό. Άρα ο λογοθεραπευτής πρέπει να τα γνωρίζει γιατί ο ρυθμός είναι πάρα πολύ σημαντικός για τις θηλαστικές κινήσεις, για τη μασητική διαδικασία. Οπότε, αν ας πούμε γνωρίζουμε τα αντανακλαστικά και παρέμβουμε, θα έχουμε ένα διαφορετικό αποτέλεσμα. Και η κλινική συλλογιστική ότι μας λέει ότι όντως έχουμε αποτέλεσμα σε όλο αυτό. Μμμ. Άρα θα πρέπει διεπιστημονικά να κρίνουμε το τι συμβαίνει με ένα παιδί και φυσικά ένα παιδί το οποίο έχει αντανακλαστικά θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας και θα το πούμε και στο σεμινάριο ότι θα επηρεαστεί και η επικοινωνία του, όπως είπες και προηγουμένως, και η μάθησή του, αλλά επειδή είσαι και πολύ καλός γνώστης της αισθητηριακής ολοκλήρωσης, σκέψου ένα παιδί το οποίο έχει αντανακλαστικά και δεν παίρνει αιθουσαίες εμπειρίες. Δηλαδή το αιθουσαίο είναι το πάνω, ας πούμε, στο κομμάτι της αισθητηριακής ολοκλήρωσης και της εμπειρίας, της κινητικής εμπειρίας. Οπότε ένα παιδί το οποίο έχει παραμένοντα αντανακλαστικά δεν παίρνει την ίδια αισθητηριακή εμπειρία και πόσο μάλλον το αιθουσαίο που επηρεάζει πάρα πολλά κομμάτια. Ναι, σωστά. Θα έχουμε και το σεμινάριο της εστιακής ούτως ή άλλως, θα πούμε και από εκεί και εκεί πράγματα. Τελευταία ερώτηση, Τάσο, μια και πέρασε ο χρόνος μας. Ε, είναι εύκολο γενικά να εντοπίσουμε αυτά τα ανακλαστικά. Ε, Νομίζω ότι αν κάποιος έχει τη γνώση και το ψάχνει, νομίζω ότι είναι εύκολο. Είναι εύκολο και να τα βάλεις κάτω γιατί η κινητική απόκριση ή η κινητική εμπειρία που σου δίνει ένα παιδί σου δείχνει αρκετά πράγματα. Ε, τα συζητάμε ούτως ή άλλως και μεταξύ μας ότι θα πρέπει να κατέβουμε λίγο πιο κάτω ηλικιακά για να δούμε το τι συμβαίνει. Μμμ. Όμως μεγάλο ποσοστό, μην πω όλα τα παιδιά και να μην είναι απόλυτος, μεγάλο ποσοστό παιδιών τα οποία έχουν γλωσσικά θέματα επικοινωνίας, κάτι συμβαίνει όσον αφορά το κομμάτι των ανακλαστικών. Και για να κλείσω, να αφήσω ένα ας πούμε κομμάτι και για τους εργοθεραπευτές που τους βασανίζει αρκετά το κομμάτι αυτό. Ας πούμε υπάρχει το reflex, το grasp, το οποίο αφορά τη σύλληψη του μολυβιού. Ενδομήτρια βλέπουμε αν κάτι συμβαίνει, δηλαδή ένα παιδί το οποίο δεν πιάνει σωστά το μολύβι του αργότερα και όλα αυτά, από την ενδομήτριο ζωή έχει ξεκινήσει όλη αυτή η διαδικασία. Τα βλέπουμε, τα δουλεύουμε, ε, βλέπουμε τον τρόπο, θα δούμε κάποια πράγματα, το πώς μπορούμε να τα αξιολογήσουμε και να τα δουλέψουμε. Σίγουρα όμως μέσα σε 3 ώρες
που είναι το σεμινάριο μας, δεν μπορούμε να τα πούμε όλα, οπότε είναι σημαντικό να βάλουμε, να κάνουμε την αρχή και μετά να συνεχίσουν και οι θεραπευτές τη δική τους εμπειρία με το κομμάτι των αρχαίων αντανακλαστικών. Σωστά. Πάρα πολύ ωραία, Τάσο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη σημερινή συζήτηση. Νομίζω αποδείχθηκε πόσο σημαντικό είναι οι συνάδελφοι να παρακολουθήσουν και να μάθουν να πάρουν αυτή τη γνώση. Σε περιμένουμε λοιπόν στο σεμινάριο 28 Σεπτεμβρίου, αν δεν κάνω λάθος, έτσι, Σωστά. διαδικτυακά αποκλειστικά. Και περιμένουμε και όλους τους συναδέλφους σε αυτό το σεμινάριο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Τάσο. Ευχαριστώ, Καλή συνέχεια. Παναγιώτη. Επίσης.